όταν ξέρεις τι δώρο πρέπει να πάρεις στην αδερφή σου. Πόσο μου αρέσουν αυτά τα σετ δώρου που βγάζει κάθε χρόνο η Love is Care. Πέρσι μου είχε πάρει αυτό που μυρίζει μιλόπιτα, φέτος μου πήρε αυτό. Με το ωραίο λευκό νεσεσέρ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το δώρο. Ναι. Εμένα κανένα δωράκι. Έχεις και εσύ δωράκι. Τι ωραίο που είναι. Πάμε να το ανοίξουμε. Ωραίο νεσεσεράκι που θα χωρέσει τα καλλιτικά μου. Το τσαντάκι του Sport Billy θέλεις για να χωρέσουν τα καλλιτικά σου, αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Ας το παραλύσω. Συνέχισε. Κάθε χρόνο τα πακετάκια που λάβεις και Κάνα μυρίζει με το μακάρονο. Έχω. Α, έχεις. Ωραία. Και κουραμπιέ. Αλήθεια. Μπράβο. Φέτος μου πήρε το ginger cookies. Όλα τα σετάκια έχουν glitter ωραίο διακριτικό. Και το νοήτα δεν με πειράζει. Να το. Η κρέμα σώματος. Και το αφρόλουτρο. Και το νεσεσέρ. Για να το δούμε. Για να το μυρίσω. Και αυτή είναι εδώ. Και να δούμε και αυτή είναι εδώ. Και το glitter. Αυτό τώρα τι είναι, το glitter? Ναι, φαίνεται. Μύρισα. Ωραίο. Μπισκοτάκι. Μπισκοτάκι. Ευχαριστώ για το δώρο. Τίποτα. Για τον χρόνο. Εσείς πήρατε κάποιο σετ από Love is? Αυτά τα χριστουγεννιάτικα τώρα που έχει βγάλει.